Κοντά μας έχουμε το τεχνικό της ομάδας του Αρεμπελιών, τον Γιάννη τον Γερικίδη. Γιάννη, ένα παιχνίδι δυνατό, πολύ όμορφο για τους φιλάθλους έξω. 6 γκολ σε ένα πολύ καλό παιχνίδι. Αλλά η ήττα είναι πάντα ήττα. Σίγουρα, νομίζω ότι η ομάδα, ειδικά στο πρώτο μήχρονο, αδικείται από το αποτέλεσμα. Νομίζω ότι έπρεπε να είμαστε τουλάχιστον με 2 γκολ μπροστά. Πήγαμε το 2-2 στο ημίχρονο. Η ομάδα ήταν καλή, δεν μπορώ να πω ότι δεν ήταν καλή στο πρώτο μήχρονο, αλλά από εκεί και πέρα στο δεύτερο μήχρονο αυτό που είπα και στα παιδιά, που κάνει τον γκολ θα πάρει και το μάτς. Νομίζω ότι σήμερα πριν γίνει το 2-3, ο Ξαπλάνος έκανε 3 σούτ και βάλει 3 γκολ. Η μπάλα πήγε στο γάμα, δεν μπορούμε να τα βάλουμε με τη θέση μας. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο, πρέπει να συνεχίσουμε να μάθουμε τα δύσκολα. Τι στράβωσε? Κοιτάξτε, τι στράβωσε. Είπα, έκανα 3 σούτ και η μπάλα πήγε στο γάμα. Ειδικά τα 2 δεν πιστεύω ότι είναι τα καλύτερα γκολ που έχουμε δει στην κατηγορία. Αλλά από εκεί και πέρα νομίζω ότι πρέπει κάποια πράγματα να μπουν σε σειρά. Δεν μπορούμε να έχουμε μια νοοτροπία του χωριού, παίζω, αν δεν παίξω δεν έρχομαι. Πρέπει να αλλάξει. Ο Άρης Αμπελιών έχει αλλάξει επίπεδο. Οι ποδοσφαιριστές του πρέπει να αλλάξουν επίπεδο. Το έχουμε συζητήσει, το έχουμε ξανά συζητήσει. Είμαι τόσα χρόνια στο χωριό, ξέρω την νοοτροπία μου, ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Πρέπει να σταματήσει αυτό. Η γκρίνια φέρνει αυτά τα αποτελέσματα για μένα. Πρέπει να σταματήσει. Μιλάω τώρα έξω ξεκάθαρα πράγματα. Το αν παίζει το παιδί που δεν είναι από το χωριό ή παίζει το παιδί από το χωριό. Εδώ υπάρχει ο Άρης Αμπελιών. Όλοι είμαστε Άρης Αμπελιών. Του χρόνου μπορεί να έρθουν άλλοι, θα υπερασπίζουν την ομάδα. Ξεκάθαρα πράγματα. Πρέπει να τελειώνουμε αυτό το παραμύθι. Έχει κουράσει. Όλα καλά πριν τον τελικό, μέχρι τον τελικό, μετά. Να, γιατί δεν έπαιξα στον τελικό, γιατί. Ορίστε, εδώ είναι το γήπεδο, όλοι έχουν παίξει, ας αποδείξουν τι αξίζουν. Έχουμε ένα στόχο, η ομάδα να μην πάει στα play-out. Δυστυχώς, έτσι πως είναι η προκήρυξη, μας έχει μπερδέψει όλους. Η προκήρυξη λέει βαθμολογικά σε ό,τι ισχύει είτε για play-off είτε για play-out. Εκτός από το 10ο με τον 11ο. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτή την προκήρυξη εγώ. Για να μπούμε σε μια διαδικασία κι άλλη. Πρέπει να υπάρχει βαθμολογία. Δηλαδή, εγώ αν έχω από τον 11ο 10 βαθμούς ή από το 12ο να πάω play-out. Αν μου πέφτουν 4 ομάδες. Ας παίξει ο 10ο με τον 12ο και να περιμένει την κυρία τι να κάνει. Είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Πρέπει να τελειώνουμε κάποια πράγματα. Η υπερένταση και ο υπερβολικός ζήλος για το τελικό και τα συνεχόμενα παιχνίδια επηρεάσανε την ομάδα. Σίγουρα δεν είναι ούτε στο επίπεδο του Champions League. Εμείς παίξαμε σε 2 εβδομάδες 5 μάτς, 5 ντέρμπι. Δεν κατάλαβα γιατί βιαζόμαστε, γιατί βάλαν την Ευόλου την Τετάρτη. Ήταν σώνει και καλά, επειδή θα φύγει μεικτή, ας βάζει την άλλη Τετάρτη. Δεν ξέρω ότι υπάρχει τελικός, δεν ξέρω ότι υπάρχει μια ομάδα. Τι βοήθησε η Τετάρτη που πέρασε. Ας τελειώσει το πρωτάθλημα μια εβδομάδα αργότερα. Ας τελειώσει αρχές Απριλίου. Δεν κατάλαβα. Μην τρελαθούμε κιόλας. Εντάξει, δεν φταίει κανένα. Εμείς φταίμε εδώ πέρα έτσι που φτάσαμε την κατάσταση. Αλλά κάποια πράγματα είναι φυσιολογικό, υπάρχει κούραση. Τα παιδιά δεν πάνε να κάνουν μασάζ, να κάνουν τσακούζια και ιστορίες ή να κάθε μέρα ξεκουράζονται. Πάνε, δουλεύουν κιόλας. Όλα τα παιδιά, όχι μόνο της ομάδας μου. Αλλά πρέπει κάποια πράγματα να τα πάω σε σειρά. Πρέπει να σκεφτούν οι υπεύθυνοι εκεί πέρα πώς βγάζουν το πρόγραμμα. Σε τρομάζει η επόμενη μέρα για εμπλοκή της ομάδας στο play-out? Δεν με τρομάζει τίποτα. Εμένα με τρομάζει τα δικά μας λάθη, τα δικά μας σκεπτικά. Τίποτα, καμιά ομάδα δεν με τρομάζει. Το έχουμε αποδείξει. Οποιαδήποτε ομάδα παίζουμε το παλεύουν. Εμένα τα σκεπτικά τα δικά μας, η νοοτροπία μας. Αυτό με προβληματίζει, αυτό εδώ και καιρό το συζητάω με τη διοίκηση και με τον πρόεδρο. Πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία. Τι θα πει, έπαιξε ο τάδε και δεν έπαιξα εγώ, εγώ δεν είμαι άρρωστος, δεν κατεβαίνω. Δεν θα παίξει ποτέ ποδόσφαιρο. Ή έχω πρόβλημα στο πόδι. Πρέπει να τελειώνουμε αυτή την νοοτροπία του χωριού. Εκνευρισμός. Σε βλέπω εκνευρισμένο. Δεν είναι. Δεν τα δέχεσαι. Όχι, δεν τα δέχομαι, το έχω πει. Δεν τα δέχομαι από κανένα. Το μόνο εύκολο είναι, ακόμα που έχουμε περίοδο μεταγραφών, να κάνουμε μεταγραφές. Το έχω εξηγήσει μέσα στα ποτήρια. Εσείς φέρατε την ομάδα εδώ που τη φέρατε, είτε στον τελικό είτε οπουδήποτε, εσείς θα συνεχίσετε. Το εύκολο είναι να πάω στη διοίκηση να πω: φέρε μου 2-3 παίχτες, αυτοί που κάναν όλη την προσπάθεια και πριν τον τελικό να γίνει, καθίστε έξω να παίξουν οι μεταγραφές. Δεν το κάνουν. Αλλά πρέπει να καταλάβουν. Εγώ σήμερα είμαι, αύριο φεύγω. Οι ποδοσφαιριστές κάποιοι σήμερα είναι, αύριο φεύγουν. Η ομάδα εδώ θα είναι. Πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία. Πρέπει η ομάδα να μείνει στην κατηγορία. Αν η ομάδα δεν θα το πιστέψω, αν η ομάδα έχει δημιουργηθεί πρόβλημα και πέσει, νομίζω ότι θα γυρίσουμε 10 χρόνια πίσω. Αντιλαμβάνω
σκεπτικός, αντιλαμβάνομαι τον εκνευρισμό σου. Από τη μεριά σου θα αλλάξει κάτι? Εγώ δεν έχω να αλλάξει τίποτα. Εγώ νιώθω τόσο καλά με τον εαυτό μου. Προσπαθώ έτσι, όσον αφορά για τα παιδιά, να παίζουν να κάνω το rotation μου αυτό το διάστημα που είχαμε το κύπελο Εδεσσαϊκό, Αρμοπό. Από εκεί και πέρα εγώ νιώθω καλά. Και πέρα από αυτό θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Πάπη τον Λαυρόπουλο. Νομίζω ότι δεν ξέρω, υπάρχει το ενδεχόμενο να ήταν το τελευταίο μάτς γιατί θα φύγει η Γερμανία. Ήταν τιμή μας που ήταν στην ομάδα μας. Έτσι. Και νομίζω ότι πρέπει κάποιοι άνθρωποι και κάποια παιδιά να έχουν παράδειγμα τον Πάπη για να παίξουν ποδόσφαιρο. Αν έχουν παράδειγμα το ότι δεν έπαιξε σε ένα μάτς ή εγώ έπρεπε να παίξω και έπαιξε ο άλλος, νομίζω ότι δεν θα πάνε πουθενά και θα μείνουν. Όχι στο χωριό, γιατί το χωριό έχει ανέβει η κατηγορία, θα πάνε χειρότερα. Αυτή είναι η άποψή μου. Ευχαριστώ πολύ και εύχομαι τα προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί να τα λύσεις άμεσα, γιατί η ομάδα χρειάζεται να είναι στην Α1 κατηγορία. Να είσαι καλά, εγώ βγαίνω δημόσια και το λέω γιατί δεν έχω να φοβηθώ τίποτα. Και να το καταλάβουν και να τα ακούσουν και να το ξέρει όλο το χωριό. Η εύκολη λύση είναι ο προπονητής, η διοίκηση, ο τάδε ποδοσφαιριστής. Εγώ τώρα αυτή τη στιγμή μιλάω για να τα ακούσει όλο το χωριό για να καταλάβει τι γίνεται. Έτσι, ούτε εγώ έχω να φοβηθώ κάτι. Η ομάδα αυτή δεν θα πάει στα play-out. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάει στα. Έχω 3 μάτς μέσα στην Εύρα με Γαλατές, θα τα πάρουν. Έτσι. Αλλά πρέπει να καταλάβουν. Όχι για τώρα, για του χρόνου. Αυτό πρέπει να καταλάβουν. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.